Ονομάζομαι Κρέτης Γεώργιος. Έχω έρθει από Μήλο. Πριν περίπου 10 μήνες, το Φεβρουάριο, είχα περάσει ένα μικρό εγκεφαλικό επεισόδιο, μικρής διάρκειας, αλλά υψηλής σημασίας από όσο έμαθα έπειτα. Ήταν μια έρευνα την οποία την έκανα περίπου 8 μήνες μέχρι να πάρω την τελική απόφαση με το ποιος γιατρός θα είναι, ας πούμε, ικανός για να μπορέσει να μου εμπνεύσει εμπιστοσύνη για να πραγματοποιήσω αυτή την επέμβαση. Τον κύριο Κοφίδη τον γνώρισα μέσω ίντερνετ, το οποίο έκανα αναζήτηση εκεί. Επισκέφτηκα κι άλλους βέβαια γιατρούς και μέσω της ασφαλίστριας, της οποίας έχουμε οικογενειακές σχέσεις, φιλία, και είπα να δοκιμάσω να δω και τον γιατρό τον κύριο Κοφίδη. Να πω την αλήθεια, τα βρίσκω τέλεια, διότι εγώ δεν έκανα τίποτα άλλο παρά να φέρω τα πράγματά μου κατά τον ερχομό μου και κατά την έξοδό μου να τα μαζέψω και να φύγω. Όλα σχεδόν κυλούσαν αυτόματα. Από το γραφείο που με συνόδευσε στις πρώτες μου εξετάσεις του κ. Κοφίδη μέχρι και το εξιτήριο από το νοσοκομείο, δεν χρειάστηκε να κάνω τίποτα το οποίο να με αγχώσει και να με ανησυχήσει. Νιώθω πραγματικά τυχερός που απευθύνθηκα και σε αυτό το κέντρο και στον κύριο Κοφίδη, γιατί ό,τι μου είπε από την πρώτη στιγμή της γνωριμίας μας μέχρι και αφού πραγματοποίησα τη συγκεκριμένη επέμβαση ήταν 100% αυτό που ήθελα και αυτό που μου είπε ο γιατρός. Είναι πραγματικά κάτι το οποίο αυτό ήθελα για μένα. Ήταν αυτό που χρειαζόμουν, διότι θέλω να αισθάνομαι δυνατός. Πίσω μου υπάρχει μια οικογένεια η οποία στηρίζεται πάνω σε μένα και χαίρομουν πραγματικά που θα μπορούσα να είμαι λειτουργικός από το πρώτο 24ωρο, παρόλο που έκανα μια τόσο σοβαρή επέμβαση. Πρώτη στιγμή αισθάνθηκα όλους τους ανθρώπους οι οποίοι ήταν γύρω μου να μου εμπνέουν την απόλυτη εμπιστοσύνη. Δεν αισθάνθηκα τον εαυτό μου, παρόλο που ήταν το πρώτο χειρουργείο που έκανα, δεν αισθάνθηκα τον εαυτό μου ούτε μία στιγμή να υπάρχει μία ανησυχία, είτε ότι θα πάει κάτι στραβά, είτε τι πάω να κάνω τώρα. Εγώ θέλω να πω το εξής. Τετάρτη έκανα την είσοδό μου στο νοσοκομείο. Την Τρίτη αποχώρησα από το νοσοκομείο. Καλώς ή κακώς, παίρνοντας εγώ το αυτοκίνητο να αποχωρήσω από το νοσοκομείο. Η επέμβαση έγινε στις 12. Στις 23 του μήνα ήμουνα με την οικογένειά μου στα Τρίκαλα διακοπές. Οπότε μόνο αυτή η εικόνα που σας παρουσιάζω δείχνει σίγουρα έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είχε ούτε πόνος, ούτε κάποια αίσθηση ή ένδειξη ότι κάτι έχει κάνει στον εαυτό του. Έχει πραγματοποιηθεί μια τόσο σοβαρή επέμβαση. Τώρα που σας μιλάω μετά από 1 μήνα, έχω επανέλθει στη δουλειά μου κανονικότατα. Στη Μήλο διαθέτω αρτοποιείο, το οποίο μόνο χαλαρή τη δουλειά δεν μπορούμε να τη χαρακτηρίσουμε, η οποία έχει και βάρη, και ξενύχτη και πολύ ωραία απασχόληση και σίγουρα θα πρέπει να είναι το σώμα και όχι μόνο το μυαλό σε πλήρη λειτουργία.